Πανωσολογιότατε, κύριοι βουλευτές, εκπρόσωποι του Διοικητικού Συμβουλίου του Ιδρύματος Νιάρχου, κυρίες και κύριοι. Καταρχάς, θα ήθελα εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου της Ανωνύμου Εταιρείας Μονάδων Υγείας να ευχαριστήσουμε το Διοικητικό Συμβούλιο του Ιδρύματος Σταύρου Νιάρχου για την εμπιστοσύνη την οποία μας έδειξε, έτσι ώστε να μπορέσουμε και εμείς με τις δυνάμεις μας να συμμετάσχουμε στο πρόγραμμα το οποίο εφαρμόζει πανελλαδικά στην πρωτοβουλία ενάντια στην κρίση. Η Ανώνυμη Εταιρεία Μονάδων Υγείας ιδρύθηκε το 2004 με την ευκαιρία τέλεσης των Ολυμπιακών Αγώνων στη χώρα μας. Είναι η μοναδική ΔΕΚΟ δημόσια επιχείρηση κοινής ωφέλειας, η οποία έχει σαν μέτοχο το Υπουργείο Οικονομικών και εποπτεύεται από το Υπουργείο Υγείας και αυτή τη στιγμή διαχειρίζεται, έχει υπό τον έλεγχό της, εποπτεύει 3 μονάδες υγείας. Πρώτον, την Πολυκλινική του Ολυμπιακού Χωριού, που η έδρα της είναι στους Τρακομακεδόνες, δίπλα στο Ολυμπιακό Χωριό στην Αθήνα. Δεύτερον, το Κέντρο Υγείας Αποκατάστασης και Αποθεραπείας, που είναι στην Κερατέα Κάπα Πρίφτης. Και προσφάτως, την Αυαρχίδα, αν θέλετε, και είναι χαρά μας γι' αυτό, την νοσηλευτική μονάδα Θύρας, που είναι στη Σαντορίνη και όπου εκεί, μετά από ανακοίνωση του Υπουργού Υγείας του κ. Λικουρέτζου, πρόκειται να εφαρμοστεί το πιλωτικό πρόγραμμα σύμπραξης δημοσίου με ιδιωτικό τομέα στο φορέα της υγείας και την λειτουργία πρωτίστως του ιατρικού τουρισμού, που αποτελεί ένα σημαντικό κεφάλαιο για την ανάπτυξη, την οικονομική, όχι μόνο της Σαντορίνης, αλλά και ολοκλήρου της χώρας μας. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να πω ότι εκτός από την εποπτεία όλων αυτών των μονάδων, η Ανώνυμη Εταιρεία Μονάδων Υγείας, η ΑΕΜΗ, όπως τη λέμε ΑΕ, σχεδιάζει και υλοποιεί προγράμματα ΕΣΠΑ του Υπουργείου Υγείας και Κοινωνικής Αλληλεγγύης 2007-2013. Ήδη είμαστε όχι μόνο στο σχεδιασμό, αλλά και στην υλοποίηση 3 βασικών προγραμμάτων σε πανελλαδικό επίπεδο. Πρώτα αφορά τις δράσεις ενημέρωση επαγγελματιών υγείας και την προβολή του Εθνικού Αντικαπνιστικού Προγράμματος Αγωγής Υγείας. Δεύτερον, αυτή τη στιγμή εφαρμόζουμε και υλοποιούμε το Εθνικό Δίκτυο Πρόληψης Υγείας, που η Ρίστον παρόδο σε αυτό το σημείο, αν μου επιτρέπετε να σας πω, είναι ένα πρόγραμμα καινοτόμο για το χώρο της υγείας και έρχεται να συνεργαστεί αυτό το πρόγραμμα με τη δράση μας στο συγκεκριμένο πρόγραμμα με το Ίδρυμα Νιάρχου με τη βοήθεια κινητών μονάδων, γιατί θα καταγράφει σε πανελλαδικό επίπεδο, σε ηλεκτρονική βάση, όλες τις δράσεις εκείνες που γίνονται από οποιοδήποτε φορέα, είτε είναι μη κυβερνητική οργάνωση, είτε είναι η Εκκλησία, είτε είναι η τοπική αυτοδιοίκηση, είτε είναι η πολιτεία, όσον αφορά για προγράμματα πρόληψης και προαγωγής πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, σύμφωνα πάντα με τους όρους και τους κανόνες, με τα guidelines τα οποία θα θεσπίζει η Ανώνυμη Εταιρεία Μονάδων Υγείας. Για να υπάρχει κάποια επίσημη καταγραφή το τι γίνεται, από ποιον γίνεται, πότε γίνεται και πότε ολοκληρώνεται. Και τελευταίο είναι ένα τεχνικό δελτίο πράξης που τώρα ξεκινάμε να το υλοποιούμε και αφορά τα ανασφάλιστα άτομα σε ένα χρονικό διάρκεια 2 ετών στην κατοίκον παροχή πράξεων φυσικοθεραπείας από την πλευρά της Ανωνύμου Εταιρεία Μονάδων Υγείας. Δηλαδή θα υπάρχουν οι ανασφάλιστοι, οι συνάνθρωποι μας που είναι στο όριο της φτώχειας, οι μακροχρόνια άνεργοι, που με ένα κουπόνι θα μπορούν να δέχονται υπηρεσίες αποκατάστασης σε εκείνους που εμφανίζουν κινητικά προβλήματα, εμφανίζουν προβλήματα δυσχέρειας όσον αφορά και στη λειτουργικότητά τους, αλλά περισσότερο εκείνοι οι οποίοι είναι υποχρεωμένοι να είναι στο σπίτι τους. Ερχόμαστε λοιπόν εμείς σε αυτή την κατηγορία των ανθρώπων για να τους παράσχουμε, όπως σας είπα και προηγούμενα, φυσικοθεραπευτικές υπηρεσίες. Θα μου επιτρέψετε να πω λίγα λόγια για την Πολυκλινική του Ολυμπιακού Χωριού, γιατί αποτελεί ένα ολοκληρωμένο, καινοτόμο μοντέλο φορέας πρωτοβάθμιας φορέα υγείας και αποκατάστασης στη χώρα μας. Είναι το μοναδικό, αν θέλετε, νοσηλευτικό ίδρυμα, αν πούμε, κέντρο αποκατάστασης και παροχής υπηρεσιών υγείας που εφαρμόζει 5 πρότυπα ποιότητας υγείας. Είναι η μοναδική μονάδα πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας σε όλη τη χώρα που έχουμε ISO για την διαχείριση ασφάλειας πληροφοριών, έχουμε για την υγιεινή και ασφάλεια εργασίας, έχουμε για την ποιότητα κλινικών εργαστηρίων, για τη διαχείριση της ποιότητας και για την περιβαλλοντική διαχείριση. Επίσης, στην Πολυκλινική μας λειτουργεί ένα ολοκληρωμένο πληροφοριακό σύστημα υγείας με ένα πρότυπο ηλεκτρονικό ιατρικό φάκελο.
Ο σκοπός του προγράμματος, το οποίο γίνεται με τη βοήθεια 2 κινητών μονάδων του Ιδρύματος Νιάρχο, 2 μικρών νοσοκομείων, είναι να μπορέσουμε στην παρούσα κατάσταση στην οποία βιώνει και βρίσκεται η χώρα μας, ένα ολοκληρωμένο σύστημα πρόληψης, προαγωγής και πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Θα σας αναφέρω κάτω σε ποιους τομείς θα αναφερθούμε, έτσι ώστε με ένα 5ετές πρόγραμμα δράσης να μπορέσουμε να δώσουμε εντελώς δωρεάν τη δυνατότητα σε πολίτες μας οι οποίοι είναι κοινωνικά αποκλεισμένοι, σε πολίτες οι οποίοι λόγω συγκοινωνιακών και ιδιαίτερων συνθηκών όπως είναι οι κάτοικοι των νησιών δεν μπορούν να έχουν ισότιμη πρόσβαση στις υπηρεσίες πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Έχουμε 3 άξονες δράσης για να υλοποιήσουμε το πρόγραμμα. Ο πρώτος άξονας είναι στα νησιά της άγωνης γραμμής ακριτικές παραμεθόριες περιοχές. Ο δεύτερος άξονας αναφέρεται σε κατοίκους που είναι σε περιβαλλοντολογικά επιβαρημένες περιοχές και αναφερόμαστε σε περιοχές που έχουν υψηλή ατμοσφαιρική ρύπανση λόγω στην περιοχή τους κατασκευής εργοστασίων όπου έχουμε την διαχείριση παραγωγής ηλεκτρικού ρεύματος με μονάδες λιγνίτη, Μεγαλόπολη, Αλιβέρη κτλ. Καθώς επίσης και σε περιοχές όπου έχουμε επιβαρημένο το έδαφος και το υπέδαφος από μεγάλη διαρροή ή χρήση, αν θέλετε, βαρέων μετάλλων όπως είναι το χρώμιο και το νικέλιο, όπως οι περιοχές των ινοφύτων. Ο τρίτος άξονας είναι ευπαθείς ομάδες πληθυσμού, είναι οι άστεγοι, είναι άτομα τα οποία βιώνουν τη φτώχεια, είναι εξαρτημένα από εξαρτωμένα άτομα από ουσίες, είναι άτομα με αναπηρίες, είναι μετανάστες, είναι Ρωμά, δηλαδή είναι κατηγορίες συμπολιτών μας που λόγω κοινωνικών, οικονομικών, ψυχολογικών, σωματικών προβλημάτων δεν έχουν ισότιμη πρόσβαση με τους άλλους συμπολίτες μας σε υπηρεσίες πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Τελειώνοντας, θα ήθελα για άλλη μια φορά να ευχαριστήσω το Διοικητικό Συμβούλιο, κύριε Πρόεδρε, του Ιδρύματος Νιάρχος για την εμπιστοσύνη που είπα και προηγούμενα μας δίνει στην πολυκλινική μας, καθώς επίσης και όλους τους συνεργάτες μας στην πολυκλινική, τους γιατρούς, τους νοσηλευτές, το παραϊατρικό και διοικητικό προσωπικό που αφιλοκερδώς διετίθεται για να υλοποιήσουμε αυτό το φιλόδοξο πρόγραμμα. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά και παρακαλώ τον κύριο Κουλουβάρη, ο οποίος είναι και επιστημονικά υπεύθυνος στο έργο, να σας ενημερώσει. Καλή σας μέρα. Εκ μέρους του ιατρικού και νοσηλευτικού προσωπικού της Πολυκλινικής του Ολυμπιακού Χωριού, ένα μεγάλο ευχαριστώ προς το Ίδρυμα Νιάρχος, ένα μεγάλο ευχαριστώ για την εμπιστοσύνη και την τιμή που μας κάνετε να είμαστε συνεργάτες σε αυτό το τεράστιο έργο. Έμπνευσή μας θα είναι η σεμνότητα και η ταπεινότητα των έργων σας, στοιχεία που θα προσπαθήσουμε να διαπνέουν και τη δικιά μας προσπάθεια. Εδώ βλέπουμε την 20μελή ιατρική και νοσηλευτική ομάδα που θα συμμετέχει σε όλες τις αποστολές. Αυτό που θέλω να τονίσω ότι το πρόγραμμα αυτό έχει πολύ καλή προετοιμασία, έχει στοχευμένη δράση και δεν θα είναι ένα πυροτέχνημα. Θα είμαστε εκεί για 5 χρόνια. Θα είμαστε εκεί κάθε 2 μήνες. Θα στείλουμε ένα νοσοκομείο κάθε 2 μήνες. Αυτή τη στιγμή κατασκευάζονται 2 υπερσύγχρονες κινητές μονάδες, όπου θα υπάρχει υπερσύγχρονος ψηφιακός μαστογράφος, θα υπάρχει ψηφιακό φορητό ακτινολογικό μηχάνημα, 2 υπέρηχοι για ενήλικες γυναίκες και παιδιά, θα υπάρχει δυνατότητα να τοποθετούνται χόλτερ ρυθμού και χόλτερ αρτηριακής ποίησης, πλήρης οτορινολαρυγγικός εξοπλισμός για νεογνά ενήλικες, παιδιά και ενήλικες, θα υπάρχει δυνατότητα αιματολογικών εξετάσεων, η πλήρης λειτουργικός έλεγχος των πνευμόνων με οξυμετρία και σπυρομέτρηση, πλήρης γυναικολογικός έλεγχος θα διεξάγεται με τεστ Παπα-Νικολάου, με κολπικό υπέρηχο, θα εγκατασταθεί σύστημα τηλεϊατρικής με καρδιοτοκογράφους για παρακολούθηση εγγύων, θα γίνονται ενημερωτικές ομιλίες και εκπαίδευση των εγγύων από ΜΕΕΣ, θα υπάρχουν 2 οφθαλμίατροι όπου θα εκτελείται πλήρης οφθαλμολογικός έλεγχος σε παιδιά και ενήλικες, νευρολόγος θα είναι μαζί μας για παρακολούθηση ατόμων ηλικιωμένων ή νέων με προβλήματα μνήμης, με προβλήματα άνοιας. Θα υπάρχει ψυχολόγος και θα διεξάγονται ομιλίες σε εφήβους και γονείς. Έγκαιρα έτσι θα δίνεται η δυνατότητα να διαγνωστούν αναπτυξιακές δυσκολίες και μαθησιακές δυσκολίες στα παιδιά. Πλήρης ορθοπαιδικός έλεγχος με υπερσύγχρονη μονάδα οστικής πυκνότητας και λιπομέτρηση. Έλεγχος των παιδιών για τυχόν συγγενών ανομαλιών. Θα υπάρχει διαιτολόγος για αξιολόγηση και έλεγχο παχυσαρκίας σε παιδιά και ενήλικες. Θα διανέμεται έντυπο ενημερωτικό σε όλους τους γονείς. Πλήρη οδοντιατρική μονάδα σε μία από τις κινητές μονάδες για πλήρη έλεγχο παιδιών, φθορίωση παιδιών, αλλά και άλλα προβλήματα της στοματικής κοιλότητας. Οι επισκέπτριες υγείας θα κάνουν εμβολιασμούς στα παιδιά που είναι χωρίς εμβολιασμό, αλλά θα δίνουν και οδηγίες σε ασθενείς με χρόνιες παθήσεις. Εδώ βλέπετε η προτεραιότητά μας θα είναι 35 άγωνα νησιά.
από την όμορφη Αμοργό, τον Άγιο Ευστράτιο, τα Ψαρά, με περίπου 44.000 κατοίκους. Τα στάδια υλοποίησης του προγράμματος, έχει τελειώσει το πρώτο στάδιο, έχουν ενημερωθεί όλοι οι ιατροί της εκάστοτε κοινότητας, η τοπική αυτοδιοίκηση, έχουμε πάρει πληροφορίες για τις ανάγκες του, έχει γίνει ένας σχεδιασμός της αποστολής, έχει κατατεθεί στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος ένα επιχειρησιακό σχέδιο για τα πρώτα 2 χρόνια, ενώ έχει σταλεί και αναφορά προς το Υπουργείο Υγείας. Η αποστολή θα ξεκινάει με μεταφορά των μηχανημάτων και του εξοπλισμού, τη μετακίνηση του ιατρικού προσωπικού. Όπως είπα, κάθε 2 μήνες, 5 με 8 μέρες θα βρισκόμαστε σε κάποιο από τα 35 άγωνα νησιά. Θα δημιουργείται ηλεκτρονικός φάκελος για κάθε ασθενή. Όπως βλέπετε εδώ, αυτό το φάκελο τηρούμε και στην πολυκλινική του Ολυμπιακού χωριού. Υπολογίζουμε και στόχος μας, φιλοδοξία, να έχουμε 50 ραντεβού για κάθε ειδικότητα. Θα διανέμεται έντυπο ενημερωτικό υλικό σε όλους τους πάσχοντες. Να τονίσω ότι ασθενής που θα εντοπιστεί με κάποιο πρόβλημα υγείας δεν θα φεύγουμε και θα τον αφήνουμε, έχεις το πρόβλημά σου, φεύγουμε. Όχι, είμαστε υπεύθυνοι εμείς. Θα έρθει στην κλινική μας εδώ στην Αθήνα, θα γίνει σταδιοποίηση της νόσους του και από εκεί, με δικιά μας ευθύνη, με εξατομικευμένη παραπομπή, θα γίνει στην τριτοβάθμια περίθαλψη, σε τριτοβάθμιο νοσοκομείο για να αντιμετωπιστεί το πρόβλημά του. Έχουμε ήδη επικοινωνία με πανεπιστημιακές κλινικές, όπως με το Αττικό, το Αιγινήτιο, το Λαϊκό, το Παιδόν Αγγλία Κυριακού, και είναι έτοιμοι να δεχτούν τους ασθενείς μας. Οι κινητές μονάδες, όταν δεν βρίσκονται σε αποστολή, θα προσφέρουν ιατρικές υπηρεσίες σε κέντρα υποδοχής αστέγων και μεταναστών. Θα γίνεται πάντα αναφορά προς το Ίδρυμα Νιάρχος πού βρίσκονται οι κινητές μονάδες, αλλά και προς το Υπουργείο Υγείας. Αυτό είναι ένα ερωτηματολόγιο που στείλαμε στα νησιά. Μιλήσαμε με τους δημάρχους, μιλήσαμε με τους αγροτικούς γιατρούς. Χαρακτηριστικά να σας πω ότι είχαμε προβλήματα σε 5 με 6 νησιά, δεν πίστευαν αυτό που τους λέγαμε. Πήραμε τηλέφωνο πάλι και πάλι, δώσαμε το νούμερο της κλινικής να μας πάρουν οι ίδιοι, αφού μας κλείνουν το τηλέφωνο και μας λέγανε κάνετε φάρσα. Όχι, δεν κάνουμε φάρσα, ερχόμαστε. Στείλαμε λοιπόν να μας στείλουν πληροφορίες πόσους μονίμους κατοίκους έχουν, πόσους μαθητές, πόσους ασθενείς με χρόνια προβλήματα, πόσα νεογνά. Ενδεικτικά θα αναφέρω 4 νησιά. Για ευνόητους λόγους δεν θέλω να αναφέρω ποιο νησί είναι. Δυτικές Κυκλάδες, περίπου 2.000 κατοίκους, 220 παιδιά, σοβαρά προβλήματα κινητικότητας 50 παιδιά, 50 ενήλικες, με συγχωρείτε, και το εντυπωσιακό, καμιά γυναίκα δεν έχει κάνει μαστογραφία, καμιά γυναίκα δεν έχει κάνει τεστ Παπα-Νικολάου. Δεν έχω αλλάξει τίποτα, έχω αφήσει, γι' αυτό είναι φορτωμένο το slides, τις πληροφορίες που μας στέλνουν. Νησί των μικρών Κυκλάδων, περίπου 135 οι κάτοικοι. Καμία γυναίκα δεν έχει κάνει μαστογραφία, καμία γυναίκα δεν έχει κάνει τεστ Παπα-Νικολάου. Μικρό νησί των Δωδεκανήσων, 1.800 οι κάτοικοι. Καμία γυναίκα δεν έχει κάνει μαστογραφία, καμία δεν έχει κάνει τεστ Παπα-Νικολάου. Νησί των Δωδεκανήσων, 700 οι κάτοικοι περίπου. Καμία γυναίκα δεν έχει κάνει μαστογραφία, καμία γυναίκα δεν έχει κάνει τεστ Παπα-Νικολάου. Φανταστείτε εδώ ότι μια γυναίκα για να χρειαστεί να έρθει στην Αθήνα, που έχει μια φορά την εβδομάδα καράβι, θα πρέπει να μείνει 10 μέρες εδώ ή 7-8 μέρες, να πετύχει ότι δεν έχει καμία απεργία, για να μπορέσει να κάνει μια μαστογραφία, ένα τεστ Παπα-Νικολάου. Νομίζω φαίνεται καθαρά πόση ανάγκη μας έχουν. Παράλληλα, με την πρωτοβάθμια περίθαλψη έχουν σχεδιαστεί, αφού θα έχουμε αρκετά δεδομένα, 20 ερευνητικά πρωτόκολλα. Ενδεικτικά αναφέρω, με την πρώτη Πανεπιστημιακή Ορθοπαιδική Κλινική και υπό τους καθηγητές κύριο Παπαγγελόπουλο και κύριο Σουκάκο θα αξιολογηθούν οι πτώσεις ενηλίκων και θα καταμετρηθούν. Υπάρχει συνεργασία με το Πολυτεχνείο, ενήλικες με παράγοντες κινδύνου να σηματοδοτηθούν ηλεκτρονικά και να τους παρακολουθάμε στον χρόνο. Θα αξιολογηθεί η οστική ποιότητα των παιδιών σε σχέση με την παχυσαρκία. Ενώ με την Πανεπιστημιακή Κλινική του Αιγινήτιου Νοσοκομείου και του κυρίου Σκαρμαία, καθηγητή από το Κολούμπια, θα αξιολογηθεί η νοητική κατάσταση των ασθενών σε βάθος χρόνου. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Ευχαριστώ πολύ το Ίδρυμα Νιάρχος για την εμπιστοσύνη και την τιμή. Όλο αυτό το διάστημα που πολλαπλασιάζουμε και εντείνουμε τις δωρεές μας, έχουμε ηθελημένα ρίξει ιδιαίτερο βάρος στην υποστήριξη ποικίλων δράσεων που έχουν ως τελικό αποδέκτη και άμεσα αποφελούμενο το παιδί. Το παιδί κάθε ηλικίας, σωματικής και ψυχικής υγείας, κοινωνικής, φιλετικής, θρησκευτικής καταγωγής, το παιδί στην οικογένεια αλλά και στο Ίδρυμα, το παιδί απροστάτευτο και συχνά θύμα. Η βοήθεια που προσπαθούμε να δώσουμε κινείται και πάλι στους 2 βασικούς άξονες. Ανακούφιση του πόνου και των δυσκολιών, αλλά και δημιουργία καλύτερων προϋποθέσεων για το μέλλον, επενδύοντας στο αύριο των παιδιών και άρα όλων μας. Οι δωρεές μας κυμαίνονται από την ενίσχυση με επισιτιστική βοήθεια, υποστήριξη σε οικογένειες στα όρια της ένδυας, μονογονεϊκές ή μη,
Ανακούφιση και στήριξη σε παιδιά θύμα κακοποίησης και τράφικινγκ. Ανακούφιση παιδιών που αναγκάζονται να ζουν μακριά από τη φυσική τους οικογένεια. Αλλά και χρηματοδότηση προγραμμάτων εκπαιδευτικών σε νοσοκομεία παιδών, μουσεία, βιβλιοθήκες, προσβάσιμα σε όλους, επενδύοντας έτσι στην εκπαίδευση και την ψυχαγωγία των παιδιών, που σήμερα καλούνται να είναι πιο δυνατά από την ηλικία τους. Επόμενος ομιλητής είναι ο κύριος Δημήτρης Βεζιράκης, διοικητής του Κέντρου Προστασίας του Παιδιού Αττικής η Μητέρα, το οποίο τα τελευταία χρόνια έχει πάρει υπό την σκέπη του και το Αναρωτήριο Πεντέλης, την Παιδόπολη Άγιος Ανδρέας και την Παιδόπολη Αγία Βαρβάρα, για να παρουσιάσει την κατάσταση που επικρατεί σήμερα, αλλά και το έργο των δομών προστασίας του προστάτευτου παιδιού. Κύριε Βεζιράκη.